κατωμένο ελαιός σου δε μετάξε πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του πατρός και αρχιεπισκόπου ημών Δωροθέου και Πάης Οριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, κατοικούνων και παρεπιδημούντων, εν τη Ιερανήσο και εν οριάτα αυτή πάντων ημών, των θειαχάρτη συνελθόντων, εις την θείαν και ιεράν λιτάνευσιν ταύτη, των ενθαλάσσες καλώς θεόντων, εν αέρη καλώς ταξιδευόντων, εν ασθενείες και δεκειμένων αδελφών ημών, υγείας, σωτηρίας και διαφυλάξεως αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει στη την δόξα να φέρμουμε του Πατρί και του Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίσια και εις τους αιώνας των αιώνων. Βαρβάρα Πάρα αυτά και πήγαινε βγάλει από σακούλα και πάλι πάνω στο παγκάρι. Amen.
ο Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων, Θείων δυνάμεων σωμάτων οικεσίες, Τιμίων ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξου και πανέφημων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξου και κατοικικών μαρτύρων, των Οσίων Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, των ενασκήσεων ανψάντων, της Οσίας Μητρός ημών, Πελαγίας, της Τιμίας των Αγίων και Θαυματουργών Αναργύρων, Κοσμά και Δαμιάνου του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος, Εφραίμων τη βοήθεια επικαλούμενα των Αγίων και Δικαίων, Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Ενδόξων Προπατώρων, όν την μνήμην επιτελούμε και της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Βαρβάρας, την του Σμοβόλου κλινή προστάτηδα και των τριών χωρίων αυτής, όν την βοήθεια επικαλούμεθα και πάντων σε των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστέ, ο Θεός ημών, ελέησον